Τζα, να είμαστε. Καλό βράδυ παιδιά σε όλους. Καλησπέρα, ελπίζω καταρχάς να είστε όλοι καλά. Όπως καταλαβαίνετε και από τον τίτλο που έχω δώσει σήμερα στο σημερινό το βίντεο, είναι κάπως παράξενο. Ξέρω, ζητάω φυσικά τη συμπόνια σας και την κατανόησή σας, διότι καλός ή κακός υπάρχει ένα κλίμα, έχει δημιουργηθεί ένα κλίμα τεράστιας αρνητικότητας στο πρόσωπο του θετικού, αλλά η αλήθεια είναι ότι το αξίζω και με το παραπάνω κιόλας να υπάρχει αυτή η αντιπάθεια, αναμενόμενο, διότι υπάρχουν μέχρι και μερικοί που τους ενοχλεί μέχρι και το χαμόγελό μου, Ηλιάνα και Μαργαρίτιδες. Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά τι τους ενοχλεί. Μου γράφουν συγκεκριμένα κάποιοι ότι όταν κάνεις βίντεο πρέπει να είσαι σοβαρός και να μην είσαι μονίμως χασκογελώντας, να μην χασκογελάς συνέχεια, διότι αυτό χαλάει την ποιότητα του βίντεο. Όπως σας έχω πει λοιπόν παιδιά, όταν κάνεις ένα βίντεο το οποίο είναι freestyle, όπως είναι το σημερινό π.χ. το live, κάνεις ό,τι γουστάρεις. Έτσι. Όταν κάνεις ένα βίντεο όπου στην ουσία είσαι ο αφηγητής και κάνεις narration, δηλαδή όπου κάνεις αφήγηση, εκεί είναι λογικό ότι θα είσαι πάρα πολύ σοβαρός, θα κρατήσεις έναν τόνο συγκεκριμένο, όπως έχω κάνει σε προηγούμενα βίντεο. Λοιπόν, αλλά στα live είναι η ψυχή σου, μιλάς όπως εσύ θέλεις, όπως εσύ γουστάρεις και εκφράζεσαι. Και φυσικά, αγαπητέ κύριε Νίκο Πολυχρονίδη, στο σχόλιο που έκανες σε ένα από τα βίντεο μου, και θα σας πω ακριβώς σε λίγο τι έγραψε αυτός ο άνθρωπος, το να χασκογελάω ή όχι φυσικά και είναι δικό μου δικαίωμα και δεν νομίζω να μπορέσετε εσείς ποτέ να το επηρεάσετε αυτό το πράγμα. Θα δούμε σε λίγο ακριβώς τι άλλα πράγματα είπε παιδιά ο εν λόγω κύριος. Η σημερινή ψηφοφορία είναι ελεηνή, θα έλεγα. Πόσο κοστολογεί το κεφάλι του θετικού? 1.000 ευρώ, 10.000 ευρώ, 100.000 ευρώ ή 1.000.000 ευρώ και πάνω? Νομίζω ότι η αγάπη σας και η στήριξή σας είναι εμφανής. Το 69% μέχρι στιγμής λέει πάνω από 1.000.000, δηλαδή είμαι πολύ επικίνδυνος, έτσι. 100.000 ευρώ, το 18%, πάλι καλά. Και υπάρχει ένα 6% που λέει 10.000 μόνο, ούτε αρνή να μουνα. Και το 8% λέει 1.000 ευρώ, δηλαδή είμαι τόσο χαμηλά κοστολογημένος. Λοιπόν, πλάγανο. Αυτή είναι λοιπόν για σήμερα η ψηφοφορία. Μπορείτε φυσικά να ψηφίσετε ό,τι θέλετε. Όσοι παιδιά με βλέπετε πρώτη φορά, όπως λένε και οι φίλοι από κάτω, ποιος νομίζω ο Γρηγόρης το έγραψε, να κάνετε εγγραφή στη θετική ντοπαμίνη και να τσεκάρετε τα βίντεο που έχω κάνει. Λοιπόν, να πω μια καλησπέρα στον κύριο Παύλο Καλφαγιάννης πρέπει να είναι λογικά, τον Γρηγόρη μου, τον Linkit, ο οποίος Linkit παιδιά μόλις 14 ετών προσπαθεί ήδη να μπει στον χώρο της ελληνοκεντρικότητας και να προσεγγίσει τον αρχαίο ελληνικό κόσμο και το αρχαίο ελληνικό ιδεώδες. Καλησπέρα και στον Κανακάρη, τον UFO, την Ηλιάνα μας, τον Φίτο, τον Ποσειδόνιο Βελεροφών. Καλησπέρα Ποσειδόνια Βελεροφόντα μου, ελπίζω να είσαι καλά. Αρχαία ελληνικά μυστήρια, ο Κρίστεκ, ο Βασίλης ο Κρυστάλλης, σήμερα θα τους πω όλους παιδιά γιατί είναι προσωπικό το βίντεο. Ο Κωνσταντίνος το Painting, ο Βαγγέλης μου ο Σαράντης, ο οποίος δεν χάνει σχεδόν κανένα βίντεο, ο Βαγγέλης ο Μαργαρίτης. Λοιπόν, και όταν τελειώσω με τα ονόματά σας θα μπω κατευθείαν στο τι θα μιλήσουμε σήμερα. Λοιπόν, η Τζέννη φυσικά συνδέθηκε. Καλησπέρα και στην αγαπημένη μου την Τζέννη. Λοιπόν, και φυσικά ο Σωτήρης από το Μόναχο. Γεια σου αγαπητέ μου Σωτήρη. Τι θα πούμε σήμερα? Και η CK. Καλησπέρα, τώρα είδα. Να δω ποιος άλλος είναι μέσα. Ο Κωνσταντίνος ο Γερόλυμος. Γεια σου αγαπητέ μου Κώστα. Θα πούμε πολλά στο τηλέφωνο με τον Κώστα. Κώστα μου, σε περιμένω γιατί έχουμε να πούμε πάρα πολλά, αυτό που μου έλεγες στο Viber. Λοιπόν, να δω λίγο από την Κρήτη, ο Ευτύχιος ο Λεμονάκης. Γεια σου Ευτύχιε. Παιδιά, να παραμείνετε, θα μιλήσουμε σήμερα για πάρα πολύ σοβαρά ζητήματα και το εννοώ, και νομίζω πως όταν τελειώσουμε με το 1 μέχρι 10, μετά θα μπορέσουμε να πούμε και λίγα πράγματα για ό,τι θέλετε κι εσείς. Λοιπόν, κανένας δεν είναι μισθός από αυτόν που λέει την αλήθεια. Καλησπέρα θετική, λέει ο Ζαχ 777. Θα δείτε όμως σε λίγο τι ακριβώς παίζει με τα σχόλια. Καλησπέρα και στον Δίο. Θα δείτε παιδιά
τι παίζει με τα σχόλια, διότι είναι πάρα πολλά, και ο λόγος που κάνω το σημερινό βίντεο είναι ακριβώς αυτός, δηλαδή ότι κάποιοι δεν θέλουν να εκφραζόμαστε, δεν θέλουν να λέμε την αλήθεια, δεν θέλουν να κάνουμε αυτό που μας αρέσει και αυτό που μας εκφράζει. Λοιπόν, γιατί δεν βγαίνει η ψηφοφορία, λέει ο κύριος Παύλος Καλφαγιάννης, δεν ξέρω αν παίζει κάτι με το γεγονός ότι έχετε ψηφίσει ή όχι. Λοιπόν, ακριβή ντοπαμίνη, λέει ο Linkit, να είσαι καλά. Λοιπόν, και στον Σωτήριο, καλησπέρα Σωτήρη μου. Λοιπόν παιδιά, όπως έχετε καταλάβει, ο τίτλος είναι, πιστεύω, πασιφανέστατος, για ποιο λόγο δηλαδή τον έβαλα. Θετικέ, είσαι πολύ μεγάλος. Εντάξει, ο λόγος που το λένε πάρα πολύ αυτό, πάρα πολύ το λένε, και πιστέψτε μου ότι είναι πάρα πολύ, αν δηλαδή καθίσετε και κάνετε μια περιήγηση στα βιντεάκια που κάνω, είναι αναμενόμενο. Και πολλοί πιστεύουν ότι όταν με βρίζουν, ότι εγώ χαλιέμαι. Όταν με βρίζουν, να ξέρετε, παίρνουν τα πάνω μου. Δεν ξέρω αν αυτό έχει να κάνει με το χαρακτήρα μου ή αν αυτό έχει να κάνει με τη φιλοσοφία της ζωής μου, αλλά όταν με βρίζουν, εγώ παίρνω τα πάνω μου. Διότι καταλαβαίνω ότι ενοχλώ. Και εκτός του ότι καταλαβαίνω ότι ενοχλώ, ξέρω ότι για να μπει και ο άλλος στον κόπο να βρίσει, πάει να πει ότι παρακολούθησε έστω και ένα κομμάτι από το βίντεο. Έστω και ένα κομμάτι. Τον τίτλο, το thumbnail, δεν ξέρω τη φάτσα μου. Το σίγουρο είναι ότι κάτι παρακολούθησε. Λοιπόν, το νούμερο 1 λοιπόν, το οποίο σήμερα παιδιά θα συζητηθεί, έχει να κάνει με το γεγονός της θρησκείας. Θα σας τα πω λίγο για να ξέρετε τι σας περιμένει. Το νούμερο 2 έχει να κάνει με το 12ο. Το νούμερο 3 έχει γιατί είμαι υπέρ της Ρωσίας και τον Πούτιν. Το νούμερο 4 είναι το θέμα των ομοφυλόφιλων και της ομοφυλοφιλίας. Το 5ο είναι η θανατική ποινή, γιατί έχω την τοποθέτηση που έχω. Το νούμερο 6 είναι για ποιο λόγο δεν μισώ τους Εβραίους, αλλά και γενικότερα τον οποιονδήποτε πάνω στον πλανήτη. Για τους Εβραίους θα κάνουμε μια πάρα πολύ μεγάλη ανάλυση σε επόμενο βίντεο. Σήμερα θα αναφερθούμε λίγο πιο απλά. Λοιπόν, θα μπορούσα άνετα φυσικά να τους μισώ, έτσι, δεν το συζητάω αυτό. Το 7 είναι για ποιο λόγο δεν μισώ τους Τούρκους, παρόλο που είμαι Πόντιος και παρόλο που κατάγομαι από χωριό που κατακάηκε. Είμαι Μπαφραίος, έτσι. Όσοι ξέρουν τι σημαίνει Μπάφρα, ξέρουν τι εστί και Πόντος. Λοιπόν, είμαι Μπαφραίος. Κι όμως μαθαίνω τουρκικά, ακούω τουρκική μουσική και παρόλα αυτά δεν τους μισώ. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος λόγος που το κάνω αυτό το πράγμα και όσοι δεν με ξέρουν το παρεξηγούν. Επειδή λοιπόν το παρεξηγούν, θα τους απαντήσω και αυτούς σήμερα όπως τους αρμόζει. Το 7 παιδιά είναι το θέμα της Πάτρας με την Πισπυρίγκου και τον Μάνο, όχι με τα παιδάκια, διότι πολλοί μου γράφουν από κάτω συνεχώς σχόλια και μου λένε και ποιος είσαι εσύ που μιλάς. Και απαντάω εγώ και λέω ότι είμαι ένα άτομο το οποίο καθαρίζει τους υπονόμους. Στους πιο πολλούς που μου λένε για ποιο λόγο μιλάς, τους λέω ότι είμαι απλά ένας άνθρωπος ο οποίος καθαρίζει τους υπονόμους και δεν έχω ιδέα από τίποτα. Ηρωνικό φυσικά το σχόλιο και σκοπτικό, διότι ο Ευαγγελάτος π.χ. τι έχει που δεν το έχω εγώ. Ένα παράδειγμα λέω τώρα. Πώς είναι δηλαδή η Στεφανίδο ή ο οποιοσδήποτε άλλος. Αυτοί είναι δηλαδή δημοσιογράφοι, παύλα ερευνητές, παύλα παντογνώστες και οποιοσδήποτε βγαίνει να μιλήσει στο YouTube δεν είναι. Δεν είναι γνώστης, δεν μπορεί να πει τη γνώμη του ελεύθερα. Το 9 λοιπόν παιδιά, το νούμερο 9 είναι ότι είμαι κατευθυνόμενος από μασόνους, λέει. Λοιπόν, ναι. Το είναι απίστευτο. Είμαι κατευθυνόμενος από μασόνους. Εντάξει, θα το δούμε γι' αυτό. Λες να είμαι και δεν το ξέρω. Το νούμερο 10 παιδιά είναι μόνο αρχαίο ελληνικό ιδεώδες. Με ό,τι κι αν συνεπάγεται αυτό. Θα πούμε βέβαια την πλήρη αλήθεια και για το ελληνικό ιδεώδες. Τι είναι, πώς έπρεπε να εκφράζεται και πώς εκφράζεται σήμερα και πώς, ποιο είναι το σωστό για μένα και ποιο είναι το λάθος. Λοιπόν, καλησπέρα και στον Βαγγέλη τον Μίλιο. Γεια σου Βαγγέλη μου. Λοιπόν, για να δω λίγο παιδιά. Το όνομα μου είναι Καλφαγιάν και όχι Καλφαγιάννης. Λέει ευχαριστώ, ωραία. Είναι ο Παύλος Καλφαγιάν, ωραία, το μάθαμε και αυτό γιατί ξέρετε κύριε Παύλο, πολλοί κόβουν τα ονόματά τους και δεν ξέρω για ποιο λόγο το κάνουν αυτό. Λοιπόν, να δω λίγο αν υπάρχουν πρώτα σχόλια, κάποιες τοποθετήσεις παιδιά και να συνεχίσω. Τι λέει ο Βελοροφών, εμένα πάλι όταν με βρίζουν τα παίρνω στο κρανίο, λέει ο Ποσειδόνιος. Θα τα μιλήσουμε όλα αυτά. Καλησπέρα και στον Σάκη τον Αυγερινό. Λοιπόν παιδιά, πάμε να τα πιάσουμε όμως ένα-ένα.
ένα-ένα. Θα τα πιάσουμε όλα και ακριβώς επειδή είναι live, αρχαία ελληνικά μυστήρια θα σε δω μετά, ωραία. Συναισθηματικός αναλφαβητισμός. Αν δεν μ' αρέσει κάτι, το κλείνω. Γιατί να βρίσω, λέει η Ιλιάνα. Ο Ευαγγελάτος πιάνει πολλές λίρες από τον Μητσοτάκη, λέει ο Κωνσταντίνος. Πάμε λοιπόν, παιδιά, να δούμε το νούμερο 1. Το νούμερο 1, λοιπόν, χριστιανισμός. Επειδή λοιπόν έχω ρίξει πραγματικά ατελείωτες φάπες σε αυτήν τη θρησκεία, μου ζήτησαν κάποιοι να κάνω βίντεο και για το Κοράνι και για τους Εβραίους. Θα γίνει και αυτό στο μέλλον. Στο μέλλον θα γίνει. Όταν λέω ότι έχω ρίξει φάπες στον χριστιανισμό, το εννοώ. Και πραγματικά είναι έτσι. Διότι αυτά τα οποία έχω πει, τα έχουν πει περιστασιακά, μεμονωμένα, κάποιοι έτσι να τα πούν στην τηλεόραση ή τα λένε στους κύκλους τους. Να τα πούν όλα έξω, δηλαδή μπαμ και κάτω στο YouTube, είναι ελάχιστοι. Λοιπόν, θα θυμάστε ότι αναφέρθηκα π.χ. στη Ναζαρέτ σε ένα βίντεο. Δεν υπήρχε την εποχή του Ιησού πόλη που να έχει τέτοιο όνομα. Αποδεδειγμένα. Πρώτον, χάρτης πουθενά. Εμφανίζεται κάπου το 400. Δεύτερον, Αγία Κατερίνη. Ποια Αγία Κατερίνη? Εμφανίζεται 500 με 600 χρόνια μετά την Ιπατία, κατά αντιγραφή της λατρείας της Ιπατίας. Η Ιπατία, επειδή πέθανε με άδικο θάνατο, την λατρεύαν πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και στην Αίγυπτο και στην Ασία. Λοιπόν, και στην σημερινή Τουρκία. Γεωγραφικά μιλάω. Λοιπόν, δεν υπήρξε ποτέ Αγία Κατερίνη. Είναι μύθος, είναι μούφα. Εντάξει, την έφτιαξαν κατά αντιγραφή. Τρίτον, οι σφαγές που έκαναν όλοι αυτοί οι Άγιοι. Τέταρτον, το εσέδαφος φέρνει, ότι εξαφάνισαν οτιδήποτε υπήρχε πάνω στην Ελλάδα που δεν συμφωνούσε με τον χριστιανισμό. Εντάξει, πιστεύω να τα λέω καλά. Πέμπτο, το ότι οι Εβραίοι γράψαν για την έξοδό τους από την Αίγυπτο, που δεν έγινε φυσικά ποτέ, γιατί δεν υπάρχει κανένα απόλυτο στοιχείο που να αποδεικνύει ότι οι Εβραίοι πάτησαν το πόδι τους στην Αίγυπτο. Γράφτηκε λοιπόν για αυτήν την περίφημη έξοδο 1000 χρόνια μετά από την αναφερόμενη ημερομηνία. Δηλαδή λένε π.χ. ότι οι Εβραίοι έκαναν έξοδο κάπου το 1600, 1500, 1400 π.Χ. από την Αίγυπτο. Λοιπόν, και περιπλανήθηκαν 40 χρόνια και όλα αυτά με τον Μωυσή. Λοιπόν, δεν υπάρχει. Γράφτηκε περίπου το 700 με 600 π.Χ. Δηλαδή, σαν να λέμε τώρα ότι ο Χίτλερ έκανε το ΑΒΓ και το 2940 γράψαν γι' αυτόν οι Γερμανοί, υποτίθεται, την ιστορία του. Πόσο έγκυροι πιστεύετε θα είναι? Από στόμα σε στόμα, από στόμα σε στόμα και από αντίγραφο σε αντίγραφο και ούτω καθεξής. Λοιπόν, τροφή για σκέψη. Επίσης, δεν αποδεικνύεται πουθενά ότι οι Εβραίοι δούλευαν στις πυραμίδες σαν σκλάβοι. Πάει και αυτό, φεύγει. Λοιπόν, είδαμε σε προηγούμενο βίντεο επίσης ότι όλα αυτά είναι σε βίντεο, έτσι. Τα πιο πολλά που σας λέω είναι σε βίντεο. Είδαμε, παιδιά, επίσης ότι που είχα μείνει στον αδελφόθεο τον Ιακώβ, ότι δεν υπήρξε, ότι τα οστά τα οποία λατρεύουν οι χριστιανοί είναι μεταγενέστερης χρονολογίας, τουλάχιστον. Δηλαδή ο αδελφόθεος υποτίθεται πως έζησε κάπου ανάμεσα στο 20-30 με 70-80-90 μετά Χριστόν. Λοιπόν, τα οστά που λατρεύονται ως τα οστά του αδελφόθεου προέρχονται από το 250 με 350 μετά Χριστόν. Χρονολόγηση που έγινε με άνθρακα 14, λοιπόν, και απέδειξαν οι Δανείοι ότι δεν ανήκουν σε αυτόν. Με λίγα λόγια, τι, αγαπητοί μου φίλοι χριστιανοί, σας δούλευαν και σας κορόιδευαν τόσα χρόνια. Αν λοιπόν εσείς θέλετε να είστε κορόιδα, είναι δική σας επιλογή και μαγκιά σας, εντάξει. Αν και κάντε φυσικά αυτό που πιστεύετε. Αν όμως θέλετε να λέγεστε Έλληνες στο πνεύμα, όχι απλά στα χαρτιά, λοιπόν, Έλληνες στο πνεύμα και όχι στα χαρτιά, θα πρέπει να μάθετε να είστε μόνοι σας, on your own δηλαδή. Θα πρέπει να στέκεστε στα πόδια σας, θα πρέπει να μάθετε να αντιμετωπίζετε την σκληρότητα της πραγματικότητας,
Γιατί ξέρω ότι πιο πολύ το κάνετε γι' αυτό το λόγο, επειδή είστε αδύναμοι. Λοιπόν, και θα θυμάστε ότι είχα αναφερθεί και στις 4 κατηγορίες ανθρώπων που θα πιστέψουν στον χριστιανισμό. Αυτοί που κερδίζουν από αυτό το πράγμα, επειδή γεμίζουν οι τσέπες τους, θα θυμάστε. Αυτοί που δεν έχουν περάσει τίποτα απόλυτο στη ζωή τους και είναι καλοπερασάκηδες και δεν τους έτυχε τίποτα στραβό. Αυτοί οι οποίοι είναι εντελώς στο έλεος του Θεού και η ζωή τους έχει καταστρέψει και προσπαθούν οι κατακαημένοι να βρουν ένα δεκανίκι, μια υποστήριξη στην εκκλησία, καθώς επίσης και άλλη μια κατηγορία η οποία αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει. Αν κάποιος την θυμηθεί να μου την πει. 4 ήταν συνολικά οι κατηγορίες, απλά επειδή τα λέω τώρα και live δεν έχω κρατήσει σημειώσεις, εννοείται, είπαμε freestyle. Λοιπόν, 4 κατηγορίες λοιπόν παιδιά ανθρώπων που θα πιστέψουν. Εντάξει. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, όλα αυτά στεναχωρούν πάρα πολύ κόσμο και τους αγχώνουν υπερβολικά και δεν θέλουν να ακούγονται και να βγαίνουν προς τα έξω. Με αποτέλεσμα, όταν τους έβγαλα το βίντεο με την απόδειξη από κοπτικό χειρόγραφο, το οποίο είναι αρχαιότερο από τα Ευαγγέλια, κοπτικό χειρόγραφο το οποίο είναι αρχαιότερο από τα Ευαγγέλια, όπου μέσα ο Ιησούς φέρεται να λέει ότι έχει γυναίκα και μάλιστα την παρουσιάζει στους μαθητές του και τους λέει από εδώ είναι η γυναίκα μου η Μαρία, αγαπητοί μου μαθητές, είναι μπρος πίσω ένα χειρόγραφο. Από εκεί και πέρα τι άλλο περιμένετε να ακούσετε? Άρα είχε σύζυγο, ήταν παντρεμένος και πολύ πιθανό να κάνει και παιδιά ο θεάνθρωπος, που κάθε άλλο παρά θεάνθρωπος ήταν, γιατί μου λέτε διάφοροι ότι μην πιάνεις στο στόμα σου τον Ιησού, μην τον προσβάλλεις και μην τον κάνεις και μην τον ράνεις, γιατί ανέστησε από τον Άδη τους νεκρούς. Ποιοι νεκροί αναστήθηκαν από τον Άδη? Πούντι? Υπάρχουν νεκροί που αναστήθηκαν από τον Άδη? Τους είδαν οι Κινέζοι, τους είδαν οι Μογγόλοι, τους είδαν οι Αζτέκοι, οι Μάγιας, οι Ίνκας να ανασταίνονται εκείνη την ημέρα? Τους είδαν οι αρχαίοι? Ποιος τους είδε να ανασταίνονται? Γιατί μιλάτε για την πρώτη παρουσία του Ιησού, που υποτίθεται ότι διέλυσε το βασίλειο του Άδη, το κατατρόπωσε και έφερε το δικό του βασίλειο των ουρανών επί της γης. Ποια ήταν η αλλαγή σε σχέση με το π.Χ.? Λοιπόν, καμία. Επόμενο παιδιά, αποδείξαμε σε προηγούμενο βίντεο επίσης, είχαμε κάνει και ένα φοβερό live με τον Κοσμά, τον Dantec. Εκεί πέρα έπαιξε πολύ γέλιο, πολύ κλάμα, πολύ γέλιο από εμάς, πολύ κλάμα από τους άλλους. Λοιπόν, και εκεί τους είχαμε βάλει στον τοίχο και πυροβολούσαμε και οι δύο. Λοιπόν, το άλλο είναι παιδιά αυτό με τα 17.000 βρέφη, το οποίο είναι άλλος ένας μύθος, μια μούφα. Υποτίθεται ότι στην περιφέρεια της Βιθλεέμ, ας πούμε τη Βιθλεέμ και την περιφέρειά της, 17.000 σκοτώθηκαν 17.000 βρέφη. Άντε πες και μέχρι 2 ετών να ήταν, έτσι, και όχι νεογέννητα. Δεν υπάρχει αυτό το νούμερο σαν πληθυσμός, δεν υπάρχει. Για εκείνη την περιοχή που έχει η Βιθλεέμ τότε να είχε 1.000, 2.000, 3.000 κατοίκους, τα λέγαμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, κλείνει λοιπόν παιδιά αυτό το κεφάλαιο, το για ποιο λόγο δεν πιστεύω σε αυτό το ελεεινό παραμυθάκι, γιατί πρόκειται, όσο καλό και να ακούγεται, όσο ωραίο και να είναι, όσο χαρισματικό και να είναι, και όσο και αν ο Χριστός έκανε ένα πολύ καλό δίδαγμα, γιατί έκανε, αυτή είναι η αλήθεια, με τις παραβολές του και με όλα αυτά, εγώ το θεωρώ ένα ελεεινό παραμυθάκι, το οποίο δεν με εκφράζει καθόλου. Λοιπόν, και επειδή είπε αυτός ο κύριος ότι χασκογελάω, αυτή τη στιγμή δεν χασκογελάω καθόλου. Εντάξει, και το λέω πάρα πολύ σοβαρά. Λοιπόν, δεύτερο λοιπόν παιδιά, πάμε στο δεύτερο, δωδεκαθεϊσμός. Δεν είμαι δωδεκαθεϊστής, εντάξει, για όσους έχουν την απορία, δεν είμαι δωδεκαθεϊστής, δεν είμαι πολυθεϊστής, δεν είμαι μονοθεϊστής. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει ένας μέγας αρχιτέκτονας που κρύβεται πίσω από αυτόν τον κόσμο. Οκ, ναι, το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, το θεωρώ. Εικάζω. Δεν μπορώ φυσικά να αποδείξω τίποτα, αλλά δεν γουστάρω να έχω εδώ πάνω οποιαδήποτε ταμπέλα που να με τοποθετεί σε κάτι τέτοιο. Δεν είμαι αιρετικός, δεν είμαι αριανιστής, δεν είμαι παυλικιανιστής, δεν ξέρω αυτοί πώς λέγονται, ούτε λουθυρανιστής, ούτε προτεστάντης, ούτε Ιαχωβάς, ούτε τίποτα. Το τονίζω για να μην υπάρξει η οποιαδήποτε παρεξήγηση.
Λοιπόν, πάμε λίγο παιδιά να δω αν υπάρχουν κάποια σχόλια και να συνεχίσουμε με τον Πούτιν και την Ρωσία. Τι ακριβώς συμβαίνει με την Ουκρανία και γιατί πήρα το μέρος. Ο Λάζαρος δεν αναστήθηκε, μας λέει ο κύριος Παύλος. Ποιος τον είδε και ποιος το κατέγραψε. Λοιπόν, επόμενο. Δεν υπάρχουν Άγιοι, μόνο Θεοί, λέει ο Ζαχ 777, ο οποίος υπάρχει ενδεχόμενο να παρακολούθησε και το βίντεο που είχα κάνει. Μόνο ο Θεός είναι Άγιος και αγαθός. Περιμένω απάντηση. Λοιπόν, επόμενο για να δούμε. Στην Παλαιά Διαθήκη μας λένε ότι η γη είναι επίπεδη. Τι να λέμε τώρα ρε θετικέ, άλλο αυτό Σωτήρι μου, αυτό είναι ακόμα ένα. Ο μόνος που πιστεύει ότι είναι επίπεδη να ξέρεις είναι ο Γρηγόρης, ο οποίος επίσης δεν πιστεύει και στο διάστημα. Κύριε Γρηγόρη, μάλωσε λίγο το Σωτήρι, πλάκα κάνω. Λοιπόν, Black Block τελικά υπήρξε όντως ο Χριστός. Δύσκολη ερώτηση, γιατί αγαπητέ μου φίλε, αποδείξαμε σε προηγούμενα επεισόδια ότι τα Ευαγγέλια γραφτήκαν 150 και 250 χρόνια μετά από τη ζωή του Χριστού, οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσουμε να το αποδείξουμε, αν και υπάρχουν κάποιες ισχυρές ενδείξεις, όπως είναι στην περίπτωση της Πισπυρίγκου, ισχυρές ενδείξεις, εντάξει, αλλά αποδείξεις ούτε καν. Οπότε αυτό που λέει και ο κύριος Παύλος Καλφαγιάν για το αν αναστήθηκε ο Λάζαρος, με την ίδια λογική μπορώ να πω ότι και εγώ πριν από λίγο ανέστησα, κύριε Παύλε, έναν άνθρωπο, αλλά μετά από λίγο πέθανε. Εντάξει, ποιος είναι ο λόγος του να αναστήσουμε κάποιον όταν την επόμενη στιγμή μπορεί να πεθάνει? Ο λόγος της Ανάστασης ποιος είναι? Ο λόγος της Ανάστασης ποιος είναι? Αφού ούτως ή άλλως θα ξαναπεθάνει μετά από λίγο. Να υπήρχε πρώτος θάνατος, παιδιά, να υπήρχε πρώτος θάνατος και στην Ανάστασή σου να ήσουν αθάνατος, θα το καταλάβαινα. Λοιπόν, από τη στιγμή που δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, το θεωρώ εντελώς βλακώδες. Τι λέει ο Μαγκαίο? Η τέταρτη κατηγορία χριστιανών, συγγνώμη, έφυγε κάτω, μήπως είναι η πτωχή το πνεύματι? Πραγματικά δεν μπορώ να θυμηθώ Μαγκαίο ποιοι ήταν. Πάντως νομίζω πως ναι, είχε να κάνει με τους, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, με τους ευκολόπιστους και τους ηλίθιους Μαγκαίο, δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι θα πιστέψουν οτιδήποτε τους σερβίρεις. Δεν μπορώ όμως να το θυμηθώ και το πως περνάμε. Ο Σάκης ο Αυγερινός λέει: δυστυχώς στη χώρα μας καλοί είναι μόνο αυτοί που διαιωνίζουν το αφήγημα της μιας άκρητης θρησκείας, μιας τύπης δημοκρατίας και μιας αδιάβαστης ιστορίας. Σάκη μου άρεσε το σχολείο σου και θα το καρφιτσώσω πάνω για να μπορούν να το βλέπουν περισσότερα άτομα που θα συνδέονται. Καλησπέρα και στον Δημήτρη μου τον Παπουτσί. Γεια σου υπαρχηγέ, ελπίζω να είσαι καλά. Λοιπόν, ο Σωτήρης λέει λοιπόν: ο Ιησούς θυσιάστηκε για μας, εφόσον πέθανε και αναστήθηκε, ποια η θυσία? Μα αυτό ακριβώς είναι το ερώτημα. Δεν έχει λογική, Σωτήρη μου, αυτό το πράγμα. Εντάξει. Τι άλλαξε? Δηλαδή, εμένα με ενδιαφέρει η αλλαγή. Αν πέτυχε κάποια αλλαγή. Ο Πάνος λέει: ο Πάμπανος, η βάση για κάθε θρησκεία είναι η ύπαρξη Θεού. Αν λογικά αποδείξεις πως δεν υπάρχει Θεός, τι να λέμε? Δεν υπάρχει κάτι να κάνεις. Ο Κώστας ο Παπολίδης λέει: μήπως είσαι κομμουνιστής? Καλά που το έθεσες, ευτυχώς, για να μπορέσω να το βάλω αυτό στο νούμερο 11, το οποίο είναι μήπως είσαι κομμουνιστής. Όχι, φυσικά, ούτε κομμουνιστής είμαι. Πατάμε μια διαγραφή, Κώστα μου, και το τελειώνουμε και αυτό. Φεύγει παρακάτω. Λοιπόν, για να δω λίγο. Το όνομα του Ιησού είναι εξελληνισμένο εβραϊκό, παιδιά. Εντάξει, εξελληνισμένο. Δηλαδή, άθεος, λέει ο Ποτουρίδης ο Ηλίας. Όχι. Άθεος, ναι, με ποια έννοια όμως? Με την έννοια άθρησκος, όχι άθεος. Έχει διαφορά αυτό, εντάξει. Δεν υπάρχει θρησκεία στη γη που να μπορέσει να εξυπηρετήσει τις ανάγκες του πιστεύω μου. Εντάξει, Ηλία, δεν υπάρχει θρησκεία που να μπορέσει να μου αποδείξει αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και έχω κάνει αυτήν την άμυνα. Καλησπέρα και στον Βαλάντη τον Κανιάρη. Γεια σου φίλε μου Βαλάντη. Λοιπόν, επόμενο. Γιατί πενθούν την ημέρα της Σταύρωσης οι Εβραιοχριστιανοί? Εντάξει, εφόσον νίκησε τον θάνατο. Το πάνε λίγο διαδοχικά, γιατί ξέρεις ότι τις πρώτες μέρες, την Παρασκευή π.χ. πενθούν και αργότερα έρχεται η Ανάσταση. Αλεξάνδρε, εντάξει, το κάνουν λίγο τραγικό για να μπορέσουν να κάνουν την Ανάσταση. Η Ανάσταση απελευθερώνει τις καλές ψυχές και φέρνει νέο φως. Ναι, πώς, Φίτο μου? Εγώ δεν έχω δει τίποτα τέτοιο πράγμα. Εσείς κάθε χρόνο που πηγαίνετε στην εκκλησία βλέπετε να συμβαίνει μετά κάτι?
Αυτό το βίντεο, να ξέρετε, δεν είναι για μια φορά. Αυτό το σημερινό το βίντεο, για να το χωνέψει καλά η ψυχή σας και ο εγκέφαλός σας, και εγώ ακόμα, δεν είναι μόνο για μια φορά. Και δεν είναι μόνο για μια φορά γιατί νομίζουμε ότι ξέρουμε πράγματα, αλλά δεν τα ξέρουμε. Θετική η πρώτη θρησκεία, ποιος το λέει αυτό, ο Σάκης, δημιουργήθηκε όταν συναντήθηκαν ο πρώτος απατεώνας και ο πρώτος βλάκας. Γεια σας από Κύπρο, γεια σου Σάκη. Ωραίος. Λοιπόν, καλησπέρα και στον φίλο μας τον Σοκράτη τον Κάτσι. Γεια σου φίλε μου Σοκράτη. Λοιπόν, για να συνεχίσω, ο Βασίλειος ο Νταβέτας λέει: ο μόνος επίσημος ιστορικός που γράφει πως ο Ιησούς υπήρξε είναι ο Ιώσυπος, ο οποίος όμως γράφει πως άλλοι του το είπαν και αυτός το γράφει, και δεύτερον ο ίδιος δεν θα μπορούσε να ήξερε διότι γεννήθηκε. Εντάξει. Ο Κόνος λέει: ο Θεάνθρωπος δεν μπορούσε να προβλέψει τον Μεσαίωνα, όπως και πολλά άλλα δεν μπορούσε να προβλέψει, φίλε μου, ο Θεάνθρωπος, σε εισαγωγικά, και όπως φυσικά ποιος ήταν ο λόγος που ήρθε στη γη αφού δεν έχει αλλάξει τίποτα απολύτως. Ελληνοκεντρισμός, λέει ο Βαγγέλης ο Μαργαρίτης. Λοιπόν, επίσης παιδιά, να σας πω ότι κάποιοι άλλοι, αφήστε το 11 που είναι κομμουνιστής, δεν είμαι κομμουνιστής, το 12 κάποιοι με προσβάλανε προχθές και μου είπανε ότι αυτό που έχεις εσύ εδώ πέρα στην θετική ντοπαμίνη είναι ένα καφενείο. Βέβαια η απάντησή σας υπήρξε άμεση και ραγδαία και του δώσατε να καταλάβει ότι δεν είμαστε καφενείο, και φυσικά και εγώ ο ίδιος, διότι μετά από λίγο ακολούθησε το μπαν. Δεν είμαστε καφενείο, φίλε μου ηλίθιε βλάκα, δεν είμαστε καφενείο, απλά στην θετική ντοπαμίνη η γνώμη που έχει ο καθένας και η γνώση που έχει ο καθένας μεταβιβάζεται άμεσα από τον έναν στον άλλον, και αυτό κάνουμε. Εντάξει, το σχόλιο που θα αφήσει κάποιος δεν το θεωρώ εγώ προσωπικά, να μην πω το άλλη λέξη, λοιπόν, δεν το θεωρώ ως ένα σχόλιο το οποίο αξίζει να το πάρεις και να το πετάξεις κατευθείαν στα σκουπίδια. Εντάξει. Άλλο πράγμα το χαβαλέ που κάνουμε. Κάποια όμως σχόλια τα οποία αξίζει να τα διαβάσω και να τα αναλύσω, θα το κάνω. Λοιπόν, συνεχίζω με το νούμερο βασικά, ναι, με τον Πούτιν, παιδιά. Υπάρχει και άτομο στο συγγενικό μου περιβάλλον που μου λέει για ποιο λόγο υποστηρίζω τόσο πολύ την Ρωσία του Πούτιν. Είναι ξεκάθαρο αυτό, παιδιά. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Οι Αμερικάνοι έκαναν άπειρες σφαγές. Θα μου πείτε και οι Ρώσοι δεν είναι φρόνιμοι. Θα συμφωνήσω και οι Ρώσοι δεν είναι φρόνιμοι. Λοιπόν, αλλά και οι Αμερικάνοι δεν είναι φρόνιμοι. Και η αλήθεια είναι ότι ο μόνος λόγος που απολαμβάνω τώρα αυτό που κάνει ο Πούτιν δεν είναι επειδή χαίρομαι για αυτό που κάνει στην Ουκρανία. Όχι. Ο λόγος που το απολαμβάνω είναι επειδή επιτέλους η Αμερική κατάλαβε, μετά από Αφγανιστάν, Ιράκ, Βιετνάμ, Κορέα, Ιεμένη, Συρία, ότι υπάρχει κι άλλη μια παγκόσμια δύναμη στο χάρτη και ότι δεν μπορεί να πηγαίνει να καταστρέφει έτσι όποια χώρα αυτή επιθυμεί ή όποια χώρα να την κάνει σύμμαχο. Και με θλίβει πάρα πολύ αυτό που περνάει τώρα η Ουκρανία, το λέω και πραγματικά το εννοώ. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τώρα αυτοί οι άνθρωποι τι πόνο ζουν και περνάνε. Δεν μπορούμε. Πόλεις οι οποίες ήταν σμαράγδια έχουν γίνει στάχτη. Εντάξει, στάχτη. Λοιπόν, εμένα με στεναχωρεί πάρα πολύ αυτό το γεγονός, προσωπικά. Πάρα πολύ. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως έπρεπε να υπάρξει μια απάντηση στο ΝΑΤΟ, στη Δύση, στον επεκτατισμό του, και εφόσον δεν δέχονταν αυτές όλες οι νατοικές δυνάμεις τη Ρωσία, ή η Ρωσία δεν ήθελε να μπει ή αυτές δεν την δέχονταν, υπήρχε μόνο μία απάντηση ξεκάθαρη. Πάμε λοιπόν, επόμενο θέμα. Το θέμα των ομοφυλόφιλων που είπα σε ένα προηγούμενο βίντεο που κατηγόρησα τον Πατριάρχη της Μόσχας. Με το θέμα των ομοφυλόφιλων που έλεγε ότι οι ομοφυλόφιλοι είναι έργο του σατανά και πρέπει να καούν. Λοιπόν, εγώ είπα ότι οι ομοφυλόφιλοι είναι έργο των ανθρώπων και της φύσης, ιδιαίτερα των ανθρώπων της τελευταίας, μπορώ να πω 40 ετίας, 50 ετίας, κάπου εκεί μέσα, με τα πλαστικά, που τα πλαστικά πλέον τα καταπίνουν τα ανθρώπινα κύτταρα,
Τα πλαστικά είναι περίπου 20 με 40 νανομέτρα, αν διάβασα σήμερα καλά. Είναι τόσο μικρά που μπορούν να διεισδύσουν στα κύτταρα. Για κάθε ένα ανθρώπινο κύτταρο, όταν πίνουμε έναν ζεστό καφέ σε πλαστικό, αντιστοιχούν, λέει, πόσα, 7 μόρια, εντάξει, 7 νανομόρια πλαστικού. 7. Οπότε στην ουσία αυτά όλα σιγά σιγά εκφυλίζουν το DNA και μας κάνουν πιο θηλυπρεπείς εμάς τους άντρες και πιο αγορέ τα κορίτσια. Εντάξει. Οπότε, επειδή εγώ το υποστήριξα αυτό το πράγμα και επειδή υπάρχουν και τροφές που καταστρέφουν τις ορμόνες, σόγια, λιναρόσπορος και κάποιες άλλες, λεβάντα, θα τα πω σε άλλα επεισόδια, δεν χρειάζεται να τα πω τώρα, ουσίες που προσβάλλουν τις ορμόνες των ανδρών και των γυναικών. Λοιπόν, πιστεύω ότι αυτοί οι άνθρωποι αξίζουν να έχουν μια ευκαιρία στον κόσμο μας. Δεν μιλάμε να ξεφύγουμε και να ξεφτυλίσουμε τον θεσμό του άντρα, της γυναίκας, της οικογένειας, όλα αυτά, δηλαδή τα στερεότυπα της κοινωνίας, αλλά δεν τους αξίζει να ζουν και κρυμμένοι μέσα στις σπηλιές, όπως θέλουν κάποιοι. Στην καλύτερη να ζουν κρυμμένοι, στην χειρότερη περίπτωση αφήστε το. Το τι σχόλια διάβαζα δεν θέλετε να το ξέρετε. Λοιπόν, να δω λίγο, παιδιά, τα σχόλια σας και να συνεχίσω στο επόμενο, το οποίο έχει να κάνει με τους Εβραίους. Λοιπόν, το Ιησούς είναι όντως εξελληνισμένο ιουδαϊκό όνομα, λέει ο Χάρης το Παλ. Δεύτερον, ο Ιησούς την εποχή του θεωρούνταν άνθρωπον. Κατόπιν εορτής άρχισε να λατρεύεται ως Θεός. Ακριβώς έτσι είναι. Λοιπόν, επόμενο σχόλιο, να δω λίγο τι γράφει ο Γερόλυμος. Ρωσία και ΝΑΤΟ Αμερική πίσω από την κουρτίνα με στόχο την Κίνα, γέροντας γερόλικος. Λέει ο Κώστας, αναφερόμενος στον εαυτό του στην ουσία. Λοιπόν, το να είμαστε απλά Έλληνες χωρίς κόμματα και δόγματα δεν το σκέφτεται κανείς, λέει ο Σωτήρης. Αυτό θα ήταν το ευχής έργο που λέμε. Λοιπόν, αλλά Νίκος Βόσος, καλησπέρα Νίκο μου, πρώτη φορά σε βλέπω. Το ανθρώπινο είδος που δημιούργησε, θες να γράψεις. Ο Θεός χρονολογείται στα 4 εκατομμύρια χρόνια, όταν οι δεινόσαυροι έχουν εξαφανιστεί 60 εκατομμύρια χρόνια, αφού έζησαν εδώ 250 εκατομμύρια χρόνια. Για να καταλάβεις, Νίκο, πόσο μικροί και νέοι είμαστε σε αυτόν τον κόσμο. Επόμενο σχόλιο, για να δω λίγο αν μπορώ να βρω κάτι άλλο. Ο πλανήτης μας βρίσκεται σε ένα γαλαξία που χρειάζεται 25.000 χρόνια για να κάνει μια περιστροφή. Αυτό είναι σωστό. Ο UFO λέει, φίλε, εγώ προσωπικά δεν είμαι χριστιανός και στο σχολείο έχουμε έναν πάτερ που είχαμε λογομαχία και έτρωγα αποβολή χωρίς κανέναν σοβαρό λόγο, απλώς δεν ήθελε να με ακούσει. Έλεος. Είδες λοιπόν. Lionel, λέει ο Müller, UFO, παρόμοιο συμβάν έχω και εγώ να ξέρεις, επόμενη φορά. Ο Müller λέει Lionel, ναι, είναι το λινέλαιο, κύριε Müller, νομίζω και αυτό επηρεάζει ακριβώς το ίδιο τις ορμόνες, όλα επηρεάζουν το ίδιο. Τι λέει ο τέτοιος, εγώ έβαλα να δω Assassin's Creed, τι παίχτηκε, λέει ο Cartman, δεν ξέρω πως με πέταξε στο Assassin's Creed, φίλε μου Cartman. Επόμενο, λοιπόν, πλαστικά και κίνεδη, τι λες ρε θετικέ, έτσι είναι Αναστάση. Αυτά τα δύο πάνε μαζί, να ξέρεις, και αν δεν το ξέρεις, αν δεν το έχεις ψάξει, αν δεν το έχεις διαβάσει, να πας να διαβάσεις, να μορφωθείς λίγο. Εντάξει, γιατί τα πλαστικά είναι που επηρεάζουν τις ορμόνες. Δεν ξέρω αν ξέρεις τι σημαίνει η λέξη ορμόνες. Υπάρχει μια λέξη στο ελληνικό λεξιλόγιο που λέγεται ορμόνες. Και αυτά όλα επηρεάζουν την γονιμότητα, αλλά εκτός από τη γονιμότητα επηρεάζουν και τις ορμόνες του επόμενου παιδιού. Και για το λόγο του αληθές, Αναστάση, επειδή βλέπω ότι τα σχόλιά σου πάντα είναι βιαστικά, να σου πω ότι με την μεταγαλαγμένη σόγια, την οποία τρώνε οι Αμερικάνοι, υπάρχει ήδη μια θεωρία από πολύ δυνατούς γιατρούς, όχι γιατρούς ό,τι να είναι, που λέει ότι τουλάχιστον σε ανθρώπους αλλά και σε ποντίκια υπάρχει φαινόμενο στηρότητας, το οποίο συνεχίζεται μέχρι και για 7 γενιές, όταν κάποιος καταναλώνει
πάρα πολύ σόγια. Εντάξει, τώρα το γιατί δεν παρατηρείτε αυτό το πράγμα ακριβώς με τους Κινέζους είναι ξεκάθαρο. Εντάξει, δεν τρώνε πρώτον μεταλλαγμένη σόγια και δεύτερον την σόγια τους την συντροφεύουν με λαχανικά, με ένα σωρό κρέατα, με ένα σωρό θαλασσινά και ποιος ξέρει τι άλλο τρώνε αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα, αλλά εν πάση περιπτώσει ο μεταβολισμός τους πρώτον την έχει συνηθίσει, είναι διαφορετικός ο μεταβολισμός τους από τους δυτικούς και δεύτερον, το έλεγα πριν, δεν είναι μεταλλαγμένη σόγια. Καλησπέρα και στην καλέμη την Ιουλία. Παύλος Ντούσης. Ζω για την ημέρα που θα δω ένα έργο για τη ζωή του Απολλώνιου Τιανέα. Θα περιμένεις πολύ, Παύλε. Γιατί αυτά που παίζουν αυτές τις μέρες τα έχω βαρεθεί. Έργο για τον Απολλώνιο Τιανέα δεν πρόκειται να δεις ποτέ. Βίντεο για τον Απολλώνιο τον Τιανέα θα δεις όμως στο επόμενο μέλλον. Εδώ, στην Θετική των Παμίνη. Λοιπόν, επόμενο σχόλιο. Γεια σου από Αυστραλία, λέει ο Παναγιώτης ο Στάμου. Νομίζω πως εκεί είναι πρωί τώρα. Η γνώση είναι δύναμη, μα ποιος διαβάζει. Γεια σου, κύριε Παναγιώτη Στάμου. Χαίρομαι πάρα πολύ που με παρακολουθείς από Αυστραλία. Τι μεγάλη τιμή, πολύ μεγάλη τιμή. Λοιπόν, ο Νίκος ο Βόσος λέει: αν είχα επιλογή να προτιμήσω κάποιον από τους θεούς που κυκλοφορούν, θα προτιμούσα τον Βούδα και τον Κρίσνα. Μου φαίνονται πιο χαρούμενοι. Εμένα μου φαίνονται πιο χαρούμενοι, πιο ήπιοι, πιο συγκεντρωμένοι στην παρούσα γη, στην κατάσταση και πιο στον άνθρωπο κοντά. Νίκο. Λοιπόν, επόμενο, παιδιά. Το θέμα με τους Εβραίους. Το θέμα με τους Εβραίους, παιδιά, με έχει απασχολήσει πάρα πολύ. Οι Εβραίοι έκαναν αυτό το οποίο έκαναν. Τους ξέρουμε όλους. Τους ξέρουμε. Έχουν κάνει πολλά, έτσι. Το πρώτο είναι το ζήτημα π.χ. το τραπεζικό σύστημα. Το έφτιαξαν αυτοί. Το δεύτερο, παιδιά, είναι φυσικά ότι κάποιοι λένε ότι οι Εβραίοι συνεχώς πουλούσαν άλλους λαούς, τους κατέστρεφαν, τους έκαναν, τους έρναν. Το τρίτο είναι ότι οι Εβραίοι αντέγραφαν συνεχώς τις ιστορίες των άλλων λαών και λέγαν, δηλαδή στην ουσία αντικαθιστούσαν τα ονόματα των άλλων και τα έλεγαν για τον εαυτό τους. Λοιπόν, όλα αυτά ενδέχεται να τα έκαναν σε μικρότερο ή σε μεγαλύτερο βαθμό, αλλά δεν μπορείς να τα βάζεις με μια ολόκληρη φυλή, με μια ολόκληρη ράτσα και να τσουβαλιάζεις όλους τους ανθρώπους και να λες π.χ. όλοι οι Εβραίοι είναι κακοί, όλοι οι Εβραίοι είναι αυτό, όλοι οι Εβραίοι θέλουν το κακό της Ελλάδας. Όταν μέχρι πριν από λίγες μέρες ένας Ισραηλινός αστροναύτης λίγο πριν πετάξει είχε ανεβάσει στα social media ένα ποίημα από Έλληνα ποιητή όπου υμνούσε το ταξίδι προς τον ουρανό. Τι πιο ωραίο. Ένας Ισραηλινός. Εντάξει, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ξέρουμε ότι έχει υπάρξει ένα μεγάλο ιστορικό χάσμα. Ξέρουμε ότι έχουν δημιουργήσει πολλά, έχουν κάνει πολλά. Ποιος δεν έχει κάνει? Οι πρώτοι που θα έπρεπε να μισούν πιο πολύ οι Έλληνες είναι οι απέναντι. Και δεν αναφέρομαι στους Τούρκους, αναφέρομαι στους απέναντι, στους Ιταλούς. Λοιπόν, οι πρώτοι που έπρεπε να μισούνται μέχρι το κόκαλο είναι οι Ιταλοί. Αλλά βλέπετε, οι Ιταλοί είναι όμορφος λαός, έχουν και όμορφες γυναίκες. Οι Τούρκοι είναι άσχημος λαός, είναι Ασιάτες, είναι και μουσουλμάνοι, οι άλλοι είναι και χριστιανοί. Λοιπόν, εντάξει, έχουν κλέψει και ό,τι άγαλμα υπήρχε στην Ελλάδα, τα έχουν σηκώσει όλα. Εντάξει μωρέ τώρα, ας μην τους μισούμε τους Ιταλούς, μας είχαν μόνο στη Φάπα 1599 χρόνια. Εντάξει, λίγο είναι. Μας είχαν στη Φάπα 1599 χρόνια γιατί εμείς οι Έλληνες αλληλοφαγωνόμασταν και αλληλοσφαζόμασταν και δεν είχαμε πολιτική ενότητα. Ήταν η πόλη μου με την πόλη σου, η ράτσα μου με την ράτσα σου. Και αυτό έδωσε φυσικά την αφορμή στους Ρωμαίους να εξαφανίσουν οτιδήποτε ελληνικό υπήρχε. Και όχι οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι ήρθαν όταν το έργο είχε τελειώσει. Το έχω πει χιλιάδες φορές. Δεν σας αρέσει κάποιους. Όσοι όμως ξέρετε από καιρό τον Γιάννη, το έχετε καταλάβει πλέον. Οι Τούρκοι το έχετε μπεδώσει, εννοώ, όχι επειδή έκανα προπαγάνδα. Οι Τούρκοι ήρθαν όταν
είχαν περάσει από εδώ σταυροφόροι, Γαλάτες, Ρωμαίοι, Έλληνες μεταξύ Ελλήνων, Πέρσες, Βαράγγοι, Σκανδιναβοί, Μισθοφόροι, Γερμανοί, Ιούνι, τι σκατά. Εντάξει, λοιπόν, οι Έλληνες το ότι έχουν τώρα κρατική οντότητα είναι θαύμα. Εντάξει, και το ότι έχουν οντότητα σίγουρα δεν το οφείλουν στους Ρωμαίους. Πώς είχε κάνει ο T-1000 στον Σβαρτσενέγκερ στο Εξολοθρευτής 2, το θυμάστε? Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 7. Μάλλον αφού είπαμε και για τον κομμουνισμό και για το καφενείο, αλλάζουν τα νούμερα. Πρέπει να είμαι τώρα κάπου στο 9, πρέπει να είμαι. Λοιπόν, στο 9 είμαι. Ο θετικός είναι φιλότουρκος, λέει. Είσαι φιλότουρκος επειδή ακούς τουρκική μουσική και μαθαίνεις τουρκικά, άρα είσαι Τούρκος. Λοιπόν, και επειδή λέει δεν θέλεις πόλεμο με την Τουρκία, άρα είσαι Τούρκος. Λοιπόν, να σας πω λοιπόν λίγο ένα background history που λέμε. Λοιπόν, εντάξει, το background μου κατάγομαι από την Πάφρα, από τον Πόντο, ό,τι πιο σκληροπυρηνικό υπάρχει στον κόσμο σε πολεμική φυλή, ό,τι πιο σκληροπυρηνικό υπάρχει σε άνθρωπο. Λοιπόν, αδιάλακτα μυαλά. Λοιπόν, μαθαίνω τουρκικά πρώτον για να ξέρω τη γλώσσα αυτού που έχω απέναντί μου και το επίσημο κράτος μου τον θεωρεί εχθρό. Πρώτον. Δεύτερον, θεωρώ ότι είναι ωραία γλώσσα. Το θεωρώ όντως. Έχουν ωραία γλώσσα. Και μάλιστα η γλώσσα τους που μιλείται πιο προς τις ακτές της Τουρκίας, προς την Ελλάδα μεριά, είναι πιο εκλεπτισμένη και πιο ωραία από ότι είναι πιο μέσα. Μέσα την γλώσσα αυτή τη μιλάνε πιο βαριά, ενώ έξω, επειδή έχουν δεχτεί επιρροές και από τους Ιταλούς και από τους Έλληνες, έχουν άλλη προφορά, πιο εκλεπτισμένη και πιο όμορφη. Επίσης, παιδιά, να σας πω ότι στο χωριό μου μιλούσαν σχεδόν όλοι οι άνθρωποι τουρκικά, γιατί ήταν τουρκόφωνοι πόντιοι που τους κόβαν τη γλώσσα και τους λέγανε σοηλεμεζίδι δηλαδή. Αν τυχόν μιλούσαν ελληνικά ή ποντιακά, εντάξει, τους λέγανε σοηλεμέζ, τους βάφτιζαν δηλαδή στην ουσία. Μπορεί να σε λέγανε, λέω εγώ τώρα, Κεφαλογιαννίδη, Καλογιαννίδη, και αν μιλούσες, αν σε πιάνα να μιλάς ελληνικά, εντάξει, σου την έκοβαν και σε λέγανε από εκείνη τη στιγμή σοηλεμεζίδι. Επειδή λοιπόν αυτά δεν τα ξέρετε κάποιοι και επειδή είστε ανιστόρητοι σε πολύ μεγάλο βαθμό, ευκόλως ανιστόρητοι, δηλαδή δεν μπορώ καν δηλαδή να δεχτώ αντίλογο, λοιπόν θα έπρεπε αυτά να τα ξέρετε και να μην βιάζεστε να βγάζετε συμπεράσματα. Επίσης, παιδιά, να σας πω ότι εμένα προσωπικά, επειδή έτσι είναι το DNA μου, επειδή είμαι πόντιος, επειδή δεν ξέρω, μου αρέσει η μουσική η οποία με κάνει να κλαίω. Και μαντέψτε, δεν με εκφράζει καθόλου η νεοελληνική μουσική. Δεν με εκφράζει, δεν αγγίζει τις ευαίσθητες χορδές μου και δεν με κάνει να κλάψω. Έλαντε όμως που τα τουρκικά με κάνουν να κλάψω σε πολύ μεγάλο βαθμό και είναι ο λόγος που τα ακούω και με κάνουν να ξεδίνω. Αποφορτίζεται το μέσα μου και όταν θα κλάψω και θα έχω συνέλθει είμαι πλέον άλλος άνθρωπος. Λοιπόν, αυτό εγώ, παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά με τα μαϊμουδίστικα τραγούδια που παίζουν εδώ και 20 χρόνια στην Ελλάδα δεν μπορώ να το κάνω. Δεν έχουν μουσική, δεν έχουν ρυθμό, δεν έχουν αίσθημα, δεν έχουν τίποτα και ξέρετε όλοι γιατί πράγμα μιλάνε. Μονάχα. Εντάξει, τα ξέρετε, δεν είστε χαζοί. Λοιπόν, οπότε αυτός είναι ένας από τους λόγους για τον οποίο αποφάσισα και να μάθω τουρκικά και για να πάω ταξίδι στην Τουρκία και για να μπορώ να συνεννοούμε με τους Τούρκους, αλλά και ένας ακόμα λόγος που τα μαθαίνω είναι διότι υπήρχε ένας άνθρωπος πολύ παλιά στην Γερμανία με τον οποίο παίζαμε μαζί ποδόσφαιρο, ο οποίος, είναι φανταστική η ιστορία του, μια μέρα πρέπει να σας την πω, ο οποίος, παιδιά, θα μπορούσε να ήταν παραπάνω από αδερφός, διότι αυτός ο άνθρωπος δεν έτρωγε και δεν έπινε τίποτα από αυτά που του δίνει η μάνα του για την προπόνηση στην ομάδα μας, αν δεν μου έδινε πρώτα να φάω εμένα ή να πιω εγώ. Μιλάμε για
τέτοιο άνθρωπο. Αυτός ο άνθρωπος, εντάξει, μου έκανε στροφή 180 μοίρες το τι πιστεύω και το τι πίστευα μέχρι εκείνη τη στιγμή για το πώς είναι οι Τούρκοι. Λοιπόν, πάμε λίγο να δω τα σχόλιά σας και να συνεχίσουμε. Αφέριμ, λέει ο Φίτο Φιτίδης, να σε καλά. Λοιπόν, και Μετζέ Αμπι Γιάννης, λέει ο Μιούλερ, και το δικό μου χωριό, λέει, είναι στη σημερινή Τουρκία. Και το δικό μου, φίλε μου Μιούλερ. Λοιπόν, τι ωραία που τα λέει. Γκιουζέλ θετική, μου λέει ο Φίτο. Οι Έλληνες το 1500 π.Χ. δεν ήξεραν πού είναι το καπαρέλι, θα ανακάλυπταν την Αμερική. Οι Έλληνες το 1500 ήξεραν, Κωνσταντίνε μου, ήξεραν, και αυτά θα τα πούμε σε επόμενα επεισόδια. Λοιπόν, επόμενο, για να δω. Ο Κώστας λέει, πάντως οι Έλληνες δεν ανακάλυψαν την Αμερική το 1500 π.Χ. Οι Έλληνες την είχαν ανακαλύψει πιο νωρίς την Αμερική, Κώστα. Να ξέρεις, και όχι το 1500. Εντάξει, το 2.500 π.Χ. την είχαν ανακαλύψει. Λοιπόν, επόμενο. Για να δω λίγο. Ναι. Ναι, Κώστα, το προσπερνώ το σχολείο σου. Λοιπόν, ο Λίνκιτ λέει, αντιγραφή, ψέμα, αδικία, ξανά το ίδιο δέχονται οι πραγματικοί Έλληνες. Δυστυχώς. Ο Βασίλειος ο Ταβέτας λέει, Θεός είναι η αιτιατή δύναμη στην οποία φίλουμε όλα όσα ξέρουμε και δεν ξέρουμε. Μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν, επόμενο. Να δω λίγο αν υπάρχει κάτι πιο πάνω. Καλησπέρα και στον Ιωσήφ τον Παπαδόπουλο. Γεια σου, Ιωσήφ μου. Τι έτρωγε ο Χριστός, ήταν χορτοφάγος? Αυτό δεν το ξέρω καθόλου. Πραγματικά δεν το ξέρω καθόλου. Νομίζω πως εδώ περίπου θα σταματήσω. Όχι, πιο κάτω δεν βλέπω κάτι να έχει. Λοιπόν, ευχαριστώ καταρχάς, παιδιά, όσους γράψατε τα πολύ καλά σχόλια. Ο Πλούταρχος στο βιβλίο του περί του εμφανωμένου προσώπου το κύκλο της Ελλήνης λέει ότι κατά τη βύθιση της Ατλαντίδας, που είναι αυτό το σχόλιο, που πήγε, οι Έλληνες που ζούσαν στον κόλπο βοήθησαν, και τώρα εκεί σταματάει, δεν ξέρω αν θα το συνεχίζει. Δηλαδή το 9000 π.Χ. Ναι, αυτό όμως σημαίνει ότι έφυγαν από εκεί, εξαφανίστηκαν, βυθίστηκαν και πήγαν στην Ευρώπη, έτσι, οπότε αυτό δεν στέκει σαν λογισμός. Τώρα το πότε ακριβώς, Κώστα μου, δεν ξέρω πότε έγινε. Πάντως είναι πάρα πολύ πίσω. Λοιπόν, ο DKS is toxic μπήκε και είπε μια κοτσάνα. Πείτε του μια καλησπέρα. Λοιπόν, από μουσική μάλλον δεν ανακάλυψες τον Θανάση Παπακοσταντίνου και τον Σοκάτι Μάλαμα που έχουν ποίηση μέσα σε πολλά τραγούδια τους. Τους έχω ανακαλύψει οι Κόμπας, αλλά δεν με εκφράζουν καθόλου. Τους έχω ανακαλύψει, τους ξέρω, αλλά δεν με εκφράζουν καθόλου. Δεν με εκφράζει η μουσική τους, εντάξει, οι νότες τους. Δεν με εκφράζουν. Άστο τι λένε. Το τι λένε είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά δεν έχουν το αίσθημα. Δεν τραγουδάνε με αίσθημα. Οι Έλληνες τραγουδάνε λίγο πιο απλά. Τα λένε σαν να πάνε να πούν κάτι και τελειώσαμε. Εντάξει. Εμένα μου αρέσει να βάζει ο άλλος συναίσθημα σε αυτό που κάνει και να μην είναι ρομποτάκι. Λοιπόν, οπότε, παιδιά, φεύγει και αυτό το πράγμα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ κόσμο και πάμε στο θέμα της Πάτρας. Ποιος είμαι και μιλάω. Νομίζω ότι αυτό το κάλυψα και προηγουμένως, νούμερο 10. Ποιος είσαι εσύ, θετικέ, που μιλάς για τα πάντα και έχεις γνώμη και είσαι πολύξερος και παντογνώστης? Δεν είμαι ούτε πολύξερος ούτε παντογνώστης, αλλά έχω δικαίωμα, όπως και εσείς, να εκφράζω την άποψή μου για όλα τα θέματα. Τώρα, το ότι δεν είμαι ειδήμονας, ναι, εννοείται. Λοιπόν, είμαι κατευθυνόμενος από μασόνους. Αν ήμουν κατευθυνόμενος από μασόνους, πρώτον, δεν θα είχα κανάλι στο YouTube. Δεύτερον, δεν θα το ονόμαζα θετική ντοπαμίνη, θα το ονόμαζα κάτι άλλο. Τρίτον, δεν θα είχα λάπτοπ Lenovo. Τέταρτον, δεν θα είχα κάμερα πλαίσιο. Πέμπτον, δεν θα είχα ένα απλό μικρόφωνο Fifine των 35 ευρώ. Έκτον, δεν θα είχα πίσω μου αυτό το background. Έβδομο, δεν θα ζούσα απλά όπως ζω απλά. Θα ήμουν ένα πλουσιόπεδο, κακομαθημένο, μιξιάρικο, σιχαμένο, που δεν είμαι. Θέλω να πιστεύω ότι δεν είμαι. Λοιπόν, και πάμε, παιδιά, στο νούμερο 12. Έτσι, για να τα κάνουμε 12. Τι είναι τελικά η θετική ντοπαμίνη, αφού δεν είναι όλα αυτά τα παραπάνω? Μόνο αρχαίο ελληνικό ιδεώδες. Και πιο συγκεκριμένα αναφέρομαι στο ιδεώδες το οποίο είχαν αναπτύξει οι επιστήμονες που κατάγονταν από την Ιωνία.
Πόντιος εγώ, Ίωνες οι φιλόσοφοι, είναι λίγο πιο κάτω από τα δικά μας τα λιμέρια. Βόρεια σημερινή Τουρκία η προγονή μου, δυτική Τουρκία σημερινή, το ξαναλέω, Μικρά Ασία πάλι ποτέ. Εκεί είναι, όπως και ο αδερφός μου ο μεγάλος, που εστιάζω τον ελληνοκεντρισμό. Υπήρχαν άπειρα στραβά στην αρχαία Ελλάδα, είχαν πολλά στραβά. Εντάξει, είχαν έρηδες, σκοτώνταν μεταξύ τους οι οικογένειες, οι βασιλιάδες, το ένα το άλλο, πολλοί πόλεμοι, πάρα πολλοί πόλεμοι. Όσοι πιστεύετε ότι δεν είμαστε πολεμικοί φίλοι, το έχω πει σε προηγούμενο επεισόδιο, είστε πάρα πολύ γερασμένοι. Είμαστε τρομερά πολεμικοί φίλοι. Το έχουμε αποδείξει πάρα πολλές φορές. Νομίζω πως μόνο οι Αφγανοί έχουν καταφέρει να μας ξεπεράσουν σε ένοπλες συγκρούσεις τα προηγούμενα χρόνια. Είμαστε, νομίζω, με κάποιες φυλές της Μεσοποταμίας μετράμε τις περισσότερες συμμετοχές σε πολέμους οι Έλληνες. Λοιπόν, και όταν λοιπόν σας λέω ότι το αρχαίο ελληνικό ιδεώδες μετράει, δεν εννοώ να φορέσεις μία περικεφαλαία και να πεις ότι ξέρεις κάτι, αυτό ήταν, τελείωσε. Φορέσαμε την περικεφαλαία, τελειώσαμε, είμαστε πλέον Έλληνες. Έτσι, καμία σχέση. Λοιπόν, πρώτα πρέπει να βγάλεις όλα τα σκουπίδια έξω από το σπίτι, να τα πετάξεις όλα, από εδώ εννοώ, να τα πετάξεις όλα στα σκουπίδια, έξω στο δρόμο και πιο μακριά στο χωματερί και πού αλλού δεν ξέρω, κάπου να τα θάψεις. Ό,τι έμαθες να το θεωρήσεις ψέμα. Δεύτερον, να κάτσεις να μάθεις καλά ελληνικά, που αυτό είναι το πιο δύσκολο από όλα. Όταν λέμε ελληνοκεντρικό, τι είναι? Λοιπόν, να μάθεις να χειρίζεσαι καταρχάς την ελληνική γλώσσα. Ούτε εγώ το κατέχω το άθλημα, προσπαθώ όμως. Λοιπόν, το τρίτο είναι να καταλάβεις ότι υπήρχε ιστορική ανάγκη στην αρχαιότητα και οι άνθρωποι επέλεξαν πολλές φορές το να γίνουν ήρωες για να μπορέσει να επιβιώσει η φυλή τους. Και όχι μόνο μια και δύο φορές, πάρα πολλές φορές. Βάζαν λοιπόν πάνω από τον εαυτό τους, τους απογόνους τους και τις οικογένειές τους. Κάτι που εμείς σήμερα έχουμε αρχίσει λίγο πολύ να το ξεχνάμε. Ελληνοκεντρικός ποιος είναι? Είναι αυτός ο οποίος αγαπάει την επιστήμη και την απόδειξη και τη λογική. Άλλη μία. Ελληνοκεντρικός, αυτός που αγαπάει την επιστήμη, την λογική, την απόδειξη. Όχι αυτός ο οποίος νομίζει ότι θα λάβει μέρος στα ελευσίνα μυστήρια και θα ανακαλύψει ότι η ψυχή του είναι αθάνατη. Διότι δεν μπορούμε να τελέσουμε ελευσίνα μυστήρια όπως έκαναν εκείνοι τότε. Εντάξει. Οπότε πηγαίνουμε στην αμέσως επόμενη βαθμίδα, που για μένα είναι αυτό. Να ξέρεις τι καλά στοιχεία είχαν αρχαίοι Έλληνες: θέατρο, ποίηση, κωμωδία, αθλητισμός, Ολυμπιάδες, μάχες, πόλεμος, ρεαλιστικότητα. Ο κόσμος κινείται συνεχώς και πρέπει μαζί του να πηγαίνεις και εσύ, να χτίζεις νέες συμμαχίες, να αφήνεις τις παλιές και να προχωράς. Λοιπόν, μας δίδαξαν να αγαπάμε τη γλώσσα μας, διότι όντως είναι θείο δώρο, το έχουν πει άπειροι ξένοι, μόνο εμείς δεν το λέμε και είμαστε όρθιοι. Βλέπω τρομερά ορθογραφικά λάθη και στην καθημερινότητα αλλά και στην τηλεόραση. Εντάξει, είναι λογικό, είναι μια δύσκολη γλώσσα, όντως δύσκολη γλώσσα, αλλά ποιο είναι το ωραίο της? Η λέξη είναι μια δύσκολη γλώσσα, εντάξει, που υπάρχει το υψηλόν, είναι μια δύσκολη γλώσσα. Άμα ήταν γιώτα θα ήταν μια δύσκολη γλώσσα. Δύσκολη γλώσσα. Όμως επειδή είναι ύψιλον είναι μια δύσκολη γλώσσα. Εντάξει, επίσης λοιπόν, το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τα υπόλοιπα φωνήεντα και με τα υπόλοιπα σύμφωνα. Είναι μια σύνθετη επίσης γλώσσα,
θα μιλήσουμε πολύ αναλυτικά για τα ελληνικά σε επόμενα επεισόδια. Γι' αυτό κάντε εγγραφή όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή και πιστεύετε ότι αξίζει αυτή η προσπάθεια που κάνει ο θετικός και η θετική ντοπαμίνη. Και επίσης θα τσεκάρετε τι βίντεο υπάρχουν, γιατί δεν είναι λίγα πλέον, είναι πάρα πολλά. Έχω ρίξει πάρα πολύ κόπο στο κανάλι, πάρα πολύ κόπο, άπειρες ώρες. Λοιπόν, οπότε όταν θέλεις να λέγεσαι ελληνοκεντρικός, θα πρέπει καταρχάς να μάθεις την ιστορία σου. Είναι αδιανόητο και δεν λέω να γίνεις κινητή βιβλιοθήκη, δεν θα γίνεις ποτέ, αλλά να ξέρεις 10 πράγματα, να μην σε πιάνει ο άλλος αδιάβαστο, να μπορείς να απαντήσεις, να πεις 5 πράγματα. Όχι, δεν ήταν αγγελικές οι κοινωνίες στην αρχαία Ελλάδα, όχι, αγγελικά πλασμένες δεν ήταν. Όχι, δεν ήταν υπερτέλειος ο Μέγας Αλέξανδρος, καλός στρατηγός, εντάξει, ξέρουμε, έχει κάνει, τον έχουν λατρέψει, έχει κάνει άθλους ανυπέρβλητους, αλλά όταν νευρίαζε έκανε και αυτός κάποια λάθη. Εντάξει, βλέπε Κλήτος. Λοιπόν, γιώτα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι στους Έλληνες υπάρχει ένα μειονέκτημα και είναι, πιστεύω, το συναίσθημα. Οι Έλληνες έχουν πρόβλημα, σε αυτό είναι πολύ δυνατοί οι Ασιάτες. Πάρα πολύ δυνατοί. Προσέξτε πάλι τον τόνο, πάρα πολύ. Μ' αρέσουν τα ελληνικά. Είναι πάρα πολύ δυνατοί οι Ασιάτες αυτό. Καθόλου καλοί δεν είναι οι Δυτικοί. Καθόλου καλοί. Στο θέμα του συναισθήματος οι Έλληνες είναι μάπα. Δεν μπορούν οι Έλληνες, δεν ξέρω για ποιο λόγο, δεν μπορούν να δημιουργήσουν και να εκφράσουν το αίσθημα τόσο καλά και να το διαχειριστούν όσο οι Ασιάτες. Π.χ. Ιαπωνία, π.χ. Ταϊλάνδη, Κινέζοι, και μιλάω για τους αγροτικούς πληθυσμούς, για τους απλούς πληθυσμούς. Λοιπόν, διαλογίζονται. Πώς μπορούμε να ελέγξουμε το συναίσθημα και να μην κάνουμε πατάτα στη ζωή μας, πώς να μην κάνουμε λάθη, πώς να μην κάνουμε βλακίες, πώς να μην κάνουμε χαζά, πώς να μην αδικούμε, πώς να μην βλάπτουμε με το συναίσθημα. Δηλαδή μίσος, οργή, θυμός, όλα αυτά, ζήλιες, τρέλες, αυτά όλα οι Ασιάτες τα έχουν προπολού καταφέρει κάποτε με τον Βουδισμό. Βέβαια πρόλαβαν οι Μουσουλμάνοι και φάγανε ένα σωρό ασιατικές χώρες, Ινδονησία, Μαλαισία, Πακιστάν, έτσι. Προχώρησαν πολύ, Αφγανιστάν, μέχρι και στην Ινδία πήγαν. Έκαναν μεγάλη ζημιά. Λοιπόν, αυτοί όμως οι πληθυσμοί και οι πολιτισμοί ήξεραν πάρα πολύ καλά να χειραγωγούν και να χρησιμοποιούν το συναίσθημα με σωστό τρόπο, με ορθό τρόπο. Ήξεραν επίσης να το κατευνάζουν μέσω της αναπνοής. Ήξεραν να έχουν Βιετνάμ, να έχουν μια στάση ζωής η οποία τους επιτρέπει να διαχειρίζονται το συναίσθημα. Εμείς εδώ έχουμε μεγάλο κενό. Οι Δυτικοί, οι Έλληνες πάλι ψιλοπαλεύονται, αλλά οι Δυτικοί ειδικά έχουν μεγάλο πρόβλημα. Λοιπόν, ο Χάρης το πάλι λέει, αν το καλοσκεφτείς, ως Πόντιος είσαι και εσύ Ασιάτης. Ναι, εννοείται πως είμαι και εγώ Ασιάτης, όπως Ασιάτες είναι και οι Μικρασιάτες. Όπως Ασιάτες, λοιπόν, είναι και οι Κρητικοί, αγαπητέ μου Χάρη, γιατί οι πρόγονοι των Κρητικών που ζούσαν στο Τσατάλχουγιούκ το 8000 π.Χ., όπου έχουν βρεθεί και τα ανάλογα κέρατα που χρησιμοποιούσαν και στην λατρεία στην Κρήτη, το DNA λοιπόν της Ανατολίας έχει αποδείξει ότι και οι Κρήτες πηγαινοέρχονταν και τουλάχιστον ζούσαν για πολύ καιρό στην νότιο-ανατολική Τουρκία το 8000 π.Χ., όταν ακόμα Τουρκία δεν υπήρχε. Λοιπόν, επόμενο, ο Τζον Τσεκ λέει, ο Μπεν Γκουριόν είχε μάθει και διάβαζε αρχαία ελληνικά. Ο Μπεν Γκουριόν, φανταστικό σχόλιο από τον Τζον Τσεκ. Φαντάσου λοιπόν, Τζον Τσεκ, ότι αρχαία ελληνικά δεν μπορώ, όχι μόνο εγώ, εντάξει, διάβαζε ο άνθρωπος αρχαία ελληνικά και εγώ τα διαβάζω, αλλά πόσο μάλλον να τα κατανοήσω όταν είσαι ξένος. Λοιπόν, επόμενο, για να δω λίγο. Και εμείς θα αγαπήσουμε τους Τούρκους όταν περάσει ο Πούτιν από εκεί να πάει στο Ισραήλ, λέει
ο Κωνσταντίνος. Ο Λυκοδήμος ο Γιάννης λέει καλησπέρα και η επιστήμη εξυπηρετεί κάποια συμφέροντα. Το καλό είναι ότι υπάρχουν και επιστήμονες που πραγματικά προσφέρουν έργο στον κόσμο. Μπέμπι να πας για ύπνο, καληνύχτα Λίγκιτ μου. Λοιπόν, ενώ η Ηλιάνα μου λέει Γιάννη γι' αυτό έγραψα για συναισθηματικό αναλφαβητισμό, λέει η Ηλιάνα. Η Ηλιάνα μου είναι παραδεκτό αυτό παιδιά. Θα πρέπει σοβαρά να κάνουμε κάποια επεισόδια στο μέλλον για να μιλήσουμε για το συναίσθημα. Υπάρχει ένα σωστά το σχόλιο του Ντίο Λαγούδης Σόγιαστον Ιστραδιόλη, πολύ σωστό, αν και άργησε λίγο να μου το πετάξει. Πολύ ωραίο το σχόλιο. Υπάρχει παιδιά τεράστιο συναισθηματικό κενό στην Ελλάδα και πιστεύω ότι εκεί δημιουργούνται και όλα τα πνευματικά προβλήματα και βλέπουμε και όλες αυτές τις τρέλες. Έχω μια θεία στο χωριό που λέει, εντάξει την υπερλατρεύω, θεία μου ελπίζω να είσαι καλά, η οποία λέει ποιος παιδί μου, αυτός δεν είναι τρελό, αυτός είναι τρελό. Αυτός δεν είναι τρελό, αυτός είναι τρελό. Λοιπόν, το χρησιμοποιεί με ένα έτσι ιδιαίτερο τόνο όταν θέλει να μιλήσει για κάποιον που την ενοχλεί. Λοιπόν, και νομίζω ότι έχει δίκιο η θεία, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι στην Ελλάδα, ιδιαίτερα 30 με 50, κουβαλάνε μέσα τους πάρα πολλά συναισθηματικά κόμπλεξ και προβλήματα που δεν τα έχουν επεξεργαστεί ακόμα. Και ο λόγος πιστεύω που ο θετικός είναι τόσο καλά είναι αυτός ακριβώς, διότι έχω μια δικλείδα ασφαλείας που είναι δυστυχώς ή ευτυχώς για κάποιους τα τουρκικά τραγούδια που με βοηθάνε να ξεμπουκώνω και να κλαίω και να ξεδίνω και να ξεσπάω. Δεν θέλετε να είστε κοντά μου όταν συμβαίνει αυτό το πράγμα, να είστε σίγουροι. Λοιπόν, και το άλλο που με βοηθάει πάρα πολύ να ξεδίνω είναι ο αθλητισμός και ιδιαίτερα το ποδόσφαιρο, όπου πηγαίνω και πραγματικά νομίζω ότι γίνομαι σαν λυσασμένο μανιακό σκυλί και τα βγάζω όλα και ξεδίνω. Με έχει βοηθήσει σε πάρα πολλά προβλήματα της ζωής μου να το κάνω αυτό, όπως φυσικά κάποιοι λένε και για το kickbox, εντάξει, ότι επίσης βοηθάει πάρα πολύ. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά παιδιά, νομίζω πως σας κάλυψα. Πιστεύω ότι υπήρχαν κάποια πράγματα τα οποία δεν τα είχαμε αναλύσει σε προηγούμενα επεισόδια και δεν μου αρέσει να αφήνω και πριν τελειώσω. Λοιπόν, θα σας διαβάσω, παιδιά μην φεύγετε, ένα τελευταίο, θα σας διαβάσω ένα σχόλιο που έλαβα σήμερα από έναν κύριο, ο οποίος μου γράφει και μου λέει, λοιπόν, να δούμε λέει πόσο σοβαρά λαμβάνει τα σχόλια. Ένας φίλος μου έστειλε λέει τον σύνδεσμο και σε άκουσα λέει, ολόκληρη την εκπομπή λέει. Λοιπόν, θα σου πω λοιπόν λέει ότι σε πάρα πολλά έχεις δίκιο. Ο κόσμος ολόκληρος ζει σε μια πλάνη. Κράτω το αυτό λέω ως πρώτο. Δεύτερο, πρώτη φορά στα 67 μου χρόνια λέει, βλέπω κάποιον να πραγματεύεται σοβαρά ζητήματα και να αυτογελιοποιείται χασκογελώντας κάθε 5 λεπτά. Χειρότερα και από αυτιστικό. Μα ποιος είπε ότι δεν είμαι αυτιστικός, έτσι. Ξεκινάμε από αυτό. Ή δεν είμαι σχιζοφρενής, λοιπόν. Που του το αναφέρω κιόλας μετά από λίγο πιο κάτω. Λοιπόν, και συνεχίζει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος και λέει. Να δω λίγο αν μπορώ να σας το βάλω να το δείτε. Λοιπόν, ένα λεπτό. Εδώ, πάμε. Λοιπόν, το βλέπετε. Λοιπόν, εδώ είναι γιατί ο άνθρωπος αυτός έχει και δικό του κανάλι, έχει και 250 εγγεγραμμένους. Άμα θέλετε να κάνετε εγγραφή, παιδιά, κάντε εγγραφή και στο κανάλι του. Δεν έχω κανένα θέμα, αν έχει δίκιο. Δείτε λίγο τι λέει. Έλεος ρε μάστορα. Λοιπόν, πόσο ηλίθιος είσαι και περιμένεις να αυξήσεις θεάσεις με τόσο ηρωνοχαζοχαχάνισμα. Λοιπόν, θα δούμε και τι απάντησα. Έλεος Δεμάστορα, λοιπόν, να το κοιτάξεις λέει με νευρολόγο φίλε, η συμβουλή είναι καλόπιστη, αλλά θα το κατανοήσεις μετά την 10η ανάγνωση αυτού του σχολείου. Εγώ ήλθα εγγράφηκα για να μπορώ να κάνω αυτό το σχόλιο, μπορούσε να γίνει και χωρίς, και απέρχομαι ταχαίως. Πάνε να δεις, εν τω μεταξύ, πάνε να δεις και άλλα μου βίντεο, δεν έκανα μόνο αυτό, εκεί ήμουν πιο σοβαρός σε άλλα βίντεο. Εντάξει.
Σε αυτό είμαι χαζοχαρούμενος. Μακάρι να κατάλαβες και αυτό θα φανεί από το αν θα αφήσεις ή θα σβήσεις αυτό το σχόλιο. Πρέπει να το σβήσω. Πρέπει να το σβήσω. Θα το διαβάσουν. Εντάξει. Δεν παίζει. Θα μείνει εκεί που είναι το σχόλιο σου, να το βλέπεις εσύ. Λοιπόν, μακάρι να κατάλαβες και αυτό. Όπως βλέπεις δεν είναι μασκοφορεμένο ούτε με ψευδόνυμο. Οκ, alles klar. Οκ. Evet. Λοιπόν, και πάμε λοιπόν να δούμε, παιδιά, τι το απάντησα του ανθρώπου. Γιατί αλίμονο αν δεν απαντήσει ο θετικός. Τι το απάντησα λοιπόν. Λοιπόν, πάμε λοιπόν. Πρώτον, με βλέπει ήδη ψυχίατριος, κύριε Νίκο, και σας ευχαριστώ πολύ για τη συμβουλή σας. Είμαι ανάμεσα στην σχιζοφρένεια και την διπολική διαταραχή. Δεύτερον, αναφορικά με την αυτογελιοποίηση, έχω να πω και το κάνω και live κιόλας, έτσι, για να το δείτε, κύριε Νίκο, γιατί πραγματικά νομίζετε ότι μιλάτε με έναν καθημερινό άνθρωπο που τον νοιάζει το αύριο. Να λοιπόν, δεν με νοιάζει το αύριο. Λοιπόν, μάστορα, πάντα καλοσυνάτος και εγώ. Τρίτον, δεν χρειάζομαι 10 αναγνώσεις για ένα τόσο απλούστατο και σαχλό έως και βαρετό σχόλιο, γιατί ήσασταν καλός μόνο για λίγα δευτερόλεπτα και στο καπάκι ανεβάσατε τους τόνους, που δεν μου αρέσει καθόλου προσωπικά αυτό εμένα να με κρίνουν. Λοιπόν, γιατί αγαπητέ κύριε, όταν δεν ξέρετε ο άλλος το τι έχει ζήσει, δεν μπορείτε να τον κρίνετε, εντάξει. Λοιπόν, δεν απαιτείται εγγραφή στο κανάλι μου για να γράψετε σχόλιο, και καλό θα ήταν, όπως είπατε κι εσείς, να εξαφανιστείτε και να πάρετε τον ταχαίως. Αν δεν σου αρέσουν τα χασχόγελά μου, και έβαλα επίτηδες Νίκο, γιατί γενικά απαντάω στο πληθυντικό, ειδικά όταν είναι 67 χρονών ο άλλος, αλλά σε αυτή την περίπτωση μου τη βάρεσε το νευρικό σύστημα, διότι δεν με ξέρεις και μπορεί από σένα 67 χρόνια να έχω περάσει εγώ πιο πολλά, χωρίς όμως εσύ να το ξέρεις. Λοιπόν, αν δεν σου αρέσουν λοιπόν τα χασκόγελά μου, αυτά, να πας σε γιατρό να σε κοιτάξει και σένα. Τα χασκόγελα δίνουν ζωή σχεδόν κάθε βράδυ σε χιλιάδες άτομα, και πίστεψε με αυτό που λες για τις θεάσεις. Λοιπόν, θα το δεις σε λίγο πιο κάτω, το πόσο χάλια τα πάω σαν κανάλι. Έκτον, δεν σβήνω ποτέ σχόλια, και μπράβο που δεν κρύβεστε, καλέ μου άνθρωπε. Το ξαναγύρισα στο πληθυντικό. Λοιπόν, παιδιά, δεν σβήνω σχόλια. Δεν θα σβήσω ποτέ σχόλιο. Θα πρέπει να γίνει πολύ χοντρό πράγμα για να σβήσω σχόλιο. Δεν σβήνω σχόλιο. Εντάξει, δεν είμαι λουλού. Έβδομο, ένα είναι σίγουρο, σε αντίθεση με ό,τι πιστεύετε, το κανάλι μου έκανε αύξηση τηλεθέασης πόσο της 100? Ζήστουρας. Το βλέπεις αυτό? Γιατί ξέρεις και γερμανικά. Σε έκοψα. Αύξηση τηλεθέασης 999% το Μάρτιο και 1008% τον Απρίλιο. Αχ, αυτός ο κακός ο θετικός. Ατάλαντος, ανιστόρητος, βλάκας, ηλίθιος, μασόνος. That's me. 1008% τον Απρίλιο. Κόντρα στην εικασία σας, κύριε Νίκο, με μόνο όπλο ένα μικρόφωνο των 35 euro, των 35 ευρώ, το πήρα με έκπτωση. Το προηγούμενο μου μικρόφωνο είχε 21 ευρώ με έκπτωση. Εντάξει, σκατά να φάνε οι haters, όπως λένε και οι Άγγλοι. Ένα λάπτοπ της κακιάς ώρας, το οποίο κόστιζε νομίζω κάπου 250 ευρώ. Αλλά αυτό το λάπτοπ, κύριε Νίκο, έχει τόσο μεγάλη συναισθηματική αξία όσο δεν φαντάζεστε. Εντάξει, όσο δεν φαντάζεστε αυτό το λάπτοπ, το Lenovo, και μία κάμερα των 30 ευρώ από το πλαίσιο, με το οποίο πλαίσιο δεν έχω συνεργασία,
για να το πω και να μου δώσει αμοιβή, όπως κάνουν διάφοροι άλλοι. Η κάμερα μου είναι πλαίσιο, παίρνω τόσα από τις διαφημίσεις. Το μικρόφωνο μου είναι αυτό, παίρνω τόσα από τις διαφημίσεις. Εγώ δεν είμαι τέτοιο φλωράκι λοιπόν, παιδιά, και δεν παίρνω ούτε από το πλαίσιο, ούτε από την FIFA, ούτε από κανέναν. Λοιπόν, πόσα λοιπόν είναι? Με 315 ευρώ. Εντάξει. Και για να λέμε το λόγο του αληθές, κύριε Νίκο, επειδή κύριε Νίκο δεν με ξέρετε καλά. Λοιπόν, έλατε. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα κάτι, λοιπόν, για να καταλάβετε ότι δεν λέω ό,τι να είναι. Λοιπόν, πού είναι τα analytics? Ένα λεπτό. Κύριε Νίκο Πολυχρονιάδη. Πολυχρονίδης είναι, όχι Πολυχρονιάδης. Πολυχρονίδης είναι, λοιπόν. Επειδή είπε ότι τα πάει το κανάλι μου πολύ χάλια με τις προβολές και μου είπε μάλιστα, προσέξτε με λίγο, μου είπε μετά σε δεύτερο σχόλιο, μου απάντησε και μου είπε, αν τυχόν καταφέρεις και μαζέψεις πάνω από 7.000 συνδρομητές, θα έρθω να μου βάλεις χαλκά στη μύτη. Και εγώ του είπα να τον ετοιμάσει, γιατί το αργότερο μέχρι τον Αύγουστο θα τον φορέσω. Λοιπόν, είμαι τρελός, θα το κάνω όντως. Λοιπόν, για να δω λίγο πού είναι. Ένα λεπτό λίγο δώστε μου, παιδιά, να το εντοπίσω. Λοιπόν, πού είναι ρε παιδιά? Πού είναι? Θέλω να το βρω. Θέλω να βρω αυτό που γράφει με την αύξηση που πήγε 999% πάνω, γιατί τώρα δεν μπορώ να το εντοπίσω. Έτσι, απλά και μόνο για να του δείξω το ανθρώπου αυτού μου πόσο έξω πέφτει. Θα σας δείξω όμως κάτι άλλο. Βρήκα κάτι άλλο, λοιπόν. Ένα λεπτό. Λοιπόν, για βλέπετε λίγο. 110.000 οι προβολές, 12.500, λοιπόν, και ούτω καθεξής. Αυτή, κύριε Νίκο, αυτές είναι οι προβολές. Έκανα 110.000 προβολές σε 28 μέρες. Έκανα 110.000 προβολές σε 28 μέρες. Εγώ ο κακός ο Γιάννης, εντάξει, ο ανιστόρητος, ο χαζός και ούτω καθεξής. Εντάξει, γιατί στην Νικόλ. Λοιπόν, οπότε μπορείτε να καταλάβετε, κύριε Πολυχρονίδη, ότι θα πέσετε εσείς πολύ έξω και τον χαλκά δεν τον γλιτώνετε, νομίζω. Έτσι πιστεύω εγώ. Σε 5x5 λέει παίζεις ή 11x11, 9x9 παίζω όμως και 5x5. Λοιπόν, επόμενο, ο θετικός έχει τη ρωσική αρκούδα δίπλα του. Τούρκος έγινε ο θετικός, τρελά σχόλια. Λοιπόν, επόμενο, Q versus IQ λέει η Firefly, και ελπίζω η Λιάννα μου, ξέρω πάρα πολύ καλά σε τι αναφέρεσαι άλλου. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, η Λιάννα, που μου έχει πει ότι έχω συναισθηματική νοημοσύνη επειδή είμαι αριστερόχειρας. Εγώ βέβαια δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα. Αυτοί μου το λένε. Έχει να κάνει με την αντίληψη. Έχει να κάνει με στην αντίληψη. Το πήγε ο θετικός και τον ψάχνουν, λέει ο Κρίς Στόγιος. Το μόνο σίγουρο. Νιώθω πολύ περήφανος που υπάρχουν ακόμα Έλληνες σαν εσένα, λέει ο Ορφέας Μακιαβέλη. Έχεις και ωραίο όνομα. Είμαι και εγώ Έλληνας σαν εσένα και όχι ταλιμπανοχριστιανός. Συνέχισε το έργο σου. Είμαστε λίγοι αλλά δυνατοί σε μυαλό και σώμα. Ορφέας από FFM. Να είσαι καλά, Ορφέα μου. Να σου πω ότι πριν από λίγο έτυχε να δω την περιφορά του επιταφείου. Το ξαναλέω, έτυχε, και δεν φαντάζεσαι πόσο πολύ κόσμο είχε. Οπότε αυτό που λες, το είμαστε λίγοι, όντως αληθεύει. Λοιπόν, Γερόλη, με κάτσε φρόνημα. Λοιπόν, λέει η Τζέννη, να χαμογελάς, να γελάς με την ψυχή σου, να λες αυτά που πιστεύεις, αυτά που ξέρεις και να ξύνεις τα τέτοια σου με κάτι τέτοιους. Εμείς σε αγαπάμε και σε γουστάρουμε, μου λέει η Τζέννη. Πες τα μεγάλε, μαζί σου είμαστε. Ευχαριστώ πολύ καταρχάς και τους δύο. Νομίζω, Τζέννη, ότι έκανες ίσως ένα από τα πιο καλά σχόλια σήμερα που έχω διαβάσει, και θα αντικαταστήσω
το καρφιτσωμένο σχόλιο που υπάρχει πιο πάνω. Να σας υπενθυμίσω, παιδιά, να εγγραφείτε όσοι με βλέπετε, γιατί κάποιοι μάλλον διαβάζω από τα ονόματα σας, δεν σας έχω ξαναδεί, είναι η αλήθεια. Λοιπόν, τελικά πόσο κοστολογούμε? Βλέπετε πόσο λίγο με κοστολογούνε? 1000 ευρώ, η ψηφοφορία λέει 1000 ευρώ 22%, 10.000 ευρώ 7%, κάτι γίνεται. 100.000 ευρώ το 15% και το 56% λέει 1 εκατομμύριο και πάνω. Λοιπόν, πέστε μου μόνο όταν θα πάρετε τα λεφτά αυτά, τι θα τα κάνετε? Ζήτω η τρέλα, λέει ο Στόγιος. Κρίς, έχουμε πολλά να πούμε. Γιατί αυτή η τρέλα δεν δημιουργήθηκε τυχαία. Υπάρχει από πίσω προϊστορία. Λοιπόν, ο Νεκτάριος Γκοτσόπουλος. Γεια σου, Νεκτάριε. Μπορεί κανείς να είναι ανιστόρητος και να κάνει προβολές, όπως και να γνωρίζει ιστορία και να μην κάνει προβολές. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο το σχόλιο του Νεκτάριου, ο οποίος το συνεχίζει, αλλά δεν μου το βγάζει τώρα τι ακριβώς λέει. Να μην προσβάλλουμε ήθη και έθιμα, λέει ο Κωνσταντίνος. Ας πρόσεχαν, Κωνσταντίνε, όμως αυτοί που πρόσβαλαν πρώτοι τα ήθη και τα έθιμα των Ελλήνων, για να μην τους προσβάλλουμε και εμείς σήμερα. Εγώ απλά είπα ότι είχε πάρα πολύ κόσμο και δεν μου άρεσε καθόλου. Εμένα προσωπικά δεν μου άρεσε καθόλου, γιατί το ξαναλέω, εφόσον κάνω αυτό το πράγμα και περιμένω ο κόσμος να ξυπνήσει, νομίζω ότι είναι ιδιαίτερα απογοητευτικό το να βλέπω ότι ο κόσμος συνεχίζει και δίνει σημασία στην πίστη και όχι στο συναίσθημα και στη λογική, που για μένα αυτά τα δύο είναι το παν. Έτσι. Και για όνομα του Θεού δεν προσβάλλουμε, αλλά την αλήθεια πρέπει να τη βαράμε στο κόκαλο. Αυτή είναι η δική μου τοποθέτηση, πάντα. Οι άνθρωποι δεν κοστολογούνται, αρχίζουν με ένα ψηφίο και τελειώνουν ποτέ, λέει ο Βασίλειος Δαβέτας. Ακριβώς έτσι είναι, κύριε Βασίλη, γιατί είναι πονηρή η ερώτηση. Όταν έκανα την αναφορά, βλέπετε, για την θανατική ποινή προηγουμένως, δεν μπορεί, παιδιά, ο θάνατος ενός ανθρώπου δεν επιστρέφεται με καμία ποινή. Η γνώμη μου αυτή είναι. Δεν υπάρχει καμία ποινή που να μπορεί να επιστρέψει την ψυχή με τον οποιονδήποτε τρόπο, έτσι, πίσω. Δεν το πιστεύω. Οπότε δυστυχώς οι νόμοι είναι για τους ανθρώπους. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θα σας καληνυχτήσω. Νομίζω πως είπαμε πάρα πολλά πράγματα και όσοι πιστεύετε ότι δεν σας έχω καλύψει, ή θα μου κάνετε ερωτήσεις κάτω στα σχόλια, ή θα ξαναδείτε το βίντεο δεύτερη φορά για να καταλάβετε κάποια πράγματα που πιστεύω πως τα περισσότερα από αυτά που ανέφερα πιάνουν και εσάς ακόμα, τις ζωές σας, την καθημερινότητά σας και φυσικά τους ανθρώπους με τους οποίους έρχεστε σε επαφή. Και από εκεί και πέρα, παιδιά, σας αφήνω. Έχουμε να πούμε αυτές τις μέρες πάρα πολλά. Θα έρθουν κάποια βίντεο πολύ δυνατά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Με τον Κοσμά τον Ντάντε και ετοιμάζουμε βίντεο, παιδιά, πολύ πιθανόν τον Μάιο ή και την επόμενη ή και το επόμενο Πουσουκού, Παρασκευή, Σαββατοκυριακή, κάποια στιγμή. Οπότε stand by. Αυτά από μένα. Σας αφήνω, παιδιά, σας χαιρετώ. Ελπίζω να μην σας κούρασα, αλλά να είπαμε τα πιο σημαντικά πράγματα και σας περιμένω ή αύριο ή μεθαύριο στο επόμενο live. Από μένα ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μαζί μου μέχρι τόσο αργά. Σας χαιρετώ και ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.